Γεια σας παιδιά. Ορίστε. Μηχανισμός για τηλεόραση που είπαμε. Εδώ το έχω ανοίξει τώρα. Βλέπετε κόκκινο είναι το λαμπάκι. Θέλει μπαταρία, το Wi-Fi και το σήμα. Εδώ είναι. Λοιπόν, πάμε. Έχω συνδεθεί εγώ τώρα. Wi-Fi. Βλέπετε. Όπα. Συνδεμένο, συνδέθηκε. Αυτό εδώ. Βλέπετε μάπα. Πάμε πίσω. Αυτή είναι η εφαρμογή. Πετάμε. Κάνε αναζήτηση. Εδώ μας λέει Ελλάδα και έχει και διάφορες χώρες. Εμείς θα επιλέξουμε Ελλάδα. Και κάνει αναζήτηση τώρα καναλιών. Ορίστε, έχει και βάζει. RT1, ράδιο, έχει και ράδιο τα ψηφιακά. Δουλεύει. Έχουμε μέχρι 19 τώρα, βλέπετε εδώ πάνω. Βουλή, εδώ RT1, α, αντένα, Μέγα, Sky, Star. Κάνουμε αναζήτηση. Λέτε έχει 30 κανάλια μαζί με το ράδιο. 31. Συσκευή μας εδώ κάθεται. Να τη βάλουμε να φορτίζει και να παίζει κιόλας. Το σήμα εδώ που είναι. Να το. Και το έχετε στις τσέπες σας. Το μηχάνημα και το μηχάνημα εδώ. Και δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Και βλέπετε τηλεόραση, ούτε να βάζετε από κάτω το USB. Εδώ συγγνώμη που έχω βάλει αυτό το πανάκι, γιατί το τραπέζι μου είναι γυάλινο και γλιστράει το τάμπλετ. 45 έχουμε μαζί με το ράδιο. 45. Λοιπόν, ok. Εδώ είναι να γράψεις το κανάλι πως για αποθήκευση. Λοιπόν. Και η περιοχή έχει πάρει από το εστιατόριο. Και είναι έτοιμο και παίζει, παιδιά. Το όνομά της, περιοχή Έδεν. Εδώ είναι τα κανάλια. Και η γραμμή του τραμ και η γραμμή των λεωφορείων. Όλα πήραν το όνομά τους από το πολύ ωραία. Λοιπόν. εστιατόριο σαν περιοχή. Τα τόσα χρόνια, εντάξει, η περιοχή έχει αλλάξει. Φυσικά, μορφή. Εδώ είναι το σήμα του μηχάνημα, η μπαταρία που έχει, συνέχεια την μπαταρία που έχει δηλαδή. Και η εφαρμογή. Αυτό είναι η μπαταρία μου του τάμπλετ. Αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση πάντοτε ήταν εδώ ο τρόπος είναι με τον οποίο οι άνθρωποι περπατάνε και στέκονται στην παραλία. Και έτσι στη δική μου δουλειά, στην προσωπική μου δουλειά σαν φωτογράφος, όταν ξεκίνησα το πρώτο εδώ είναι κατεβαίνει, να το βάλετε στην άκρη και μπορείτε να δουλέψετε το τάμπλετ όπως θέλετε. Να μπείτε Facebook, να μπείτε εδώ και να βλέπετε και τηλεόραση. Έλα. Κατεβαίνει και βλέπετε την τηλεόρασή σας και βλέπετε Facebook, email, τα πάντα, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, εδώ κάτω είναι τα κανάλια, στα βγάζει κάτω να μην βγαίνεις έξω. Εδώ είναι τηλεόραση, πατάς, πάει ράδιο. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ R2. Περιμένουμε.
έτοιμο. Πάμε αλφα. Αλφας. Αλφα. Πάμε μέγα. Το εργαλειάκι εδώ το έχουμε. Start. Εδώ τώρα, εδώ που είμαι εγώ στην περιοχή, έχει πιάσει πολλά. Ανάλογα σε ποια περιοχή πάτε, το βάζετε, κάνετε μια σάρωση. Λοιπόν, βλέπετε αυτό εδώ βλέπετε αυτό εδώ το κόκκινο, είναι και γραφή, δηλαδή πατάμε εδώ, βλέπετε, γράφει. Αποθηκεύει μετά από 10 δευτερόλεπτα. Όμως κάνει, βλέπετε, ξαναπατάμε εδώ, έχει γίνει τώρα τετράγωνο. Μετά με γίνει στρογγυλό. Η εγγραφή σταμάτησε. Για να τη δούμε την εγγραφή τώρα. Δούμε την εγγραφή. Εδώ λέει TV, ράδιο και πατάμε εδώ. Να το. Εδώ. Και είναι η εγγραφή που έχουμε κάνει. Στο 24 εδώ. Πατάς και εδώ πάνω. Εδώ. Συνεχίζουμε λίγο σήμα τώρα εδώ. Η εγγραφή μας ώστε. 24 δευτερόλεπτα. Και αν θέλετε πάτε μετά και τη σβήνετε. Πολύ ωραία. Αν θέλετε να βάλετε κάτι και να αντιγράψετε. Αυτό είναι. Και το εργαλείο μας εδώ κάθεται. Εντάξει, αν πιάνει και όσο μπορεί να κλείσει και την κεραία. Να κλείσει και την κεραία. Μην τη σπάσουμε και... Εδώ, να δούμε πόσο σήμερα πάει τώρα. Της Παύλης. Βουλή, αντένα, να πατήσουμε. Καφέ της χαράς. Με την τέχνη του ψωμιού. Όχι να το πελευτώ, αλλά το χειροποίητο ψωμί της κανέλας δεν το φτιάχνει κανένας άλλος. Σολά και ρωτοπουλιά. Μανά, πάντα επιτέλους απόφαση. Θα γίνω Και χωρίς Wi-Fi, χωρίς τίποτα. Με σέπεσε. Καντέμι, γελάτε σέπεσε το κινητό ρε γάμο το. Λοιπόν, αντένας, χωρίς Wi-Fi, χωρίς τίποτα. Βλέπουμε ψηφιακά μέσω το μηχάνημά μας. Λοιπόν, μας ακούτε. Δουλεύει μέσω ψηφιακό καναλιών, έχει την κεραία του, παίρνει από το δωροφόρο, ούτε Wi-Fi ούτε τίποτα, είναι όλα άμα το τσάμπα, τηλεόραση, βλέπετε. Ευχαριστούμε πολύ που με είδατε και συγγνώμη για καμιά ατέλεια, αριστέχνης είμαι, απλά μου πούσε και πριν το κινητό, χάζω, γελάτε τέλος πάντων. Γιατί μπαίνω μέσα στο YouTube και δεν βρίσκω κανένα βιντεάκι ελληνικό, έκανα ένα να βοηθήσω και εγώ όποιος θέλει να το πάρει. Αυτό εδώ είναι Nano, Division Nano. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.